Magandang araw sa inyong lahat, mga kaluluwang uhaw sa kaalaman at misteryo. Maligayang pagdating muli sa ating channel kung saan tinutuklas natin ang mga nakatagong hiwaga ng ating kultura at ang mga sikreto ng bawat araw. Sa bawat paglipas ng araw, may nakatagong enerhiya, mga babala at mga biyaya na naghihintay na ating tuklasin. Ngunit may mga araw na ang kurtina sa pagitan ng ating mundo at ng kabilang ibayo ay nagiging napakanipis, kung saan ang mga espiritu ay malayang naglalakad at ang mga hula ay bumubulong sa hangin. Ang Oktubre 15 ay isa sa mga araw na iyon, isang araw na puno ng matinding espiritual na kapangyarihan at mga sinaunang babala na dapat nating pakinggan. Huwag balewalain ang mga ito, sapagkat ang kapabayaan ay maaaring magdulot ng di inaasahang kapahamakan. Ngayon ay Oktubre 15, isang petsa na sa kalendaryo ng simbahan ay ginugunita si Santa Teresa ng Avila, isang dakilang mistika at doktora ng simbahan. Ngunit lampas sa kanyang banal na alaala, ang araw na ito ay sumasalamin din sa malalim na koneksyon ng tao sa kalikasan at sa mga di nakikitang puwersa na bumubuo sa ating kapalaran. Ito ang panahon ng pagbabago, ng paghahanda sa pagdating ng malamig na panahon at sa Pilipinas, ng pagtatapos ng ilang siklo ng pagtatanim at pagsisimula ng iba. Ang mga sinaunang pamahiin at tradisyon ay nagiging mas makabuluhan sa ganitong paggitan ng mga panahon, kung saan ang anino ng nakaraan ay sumasama sa pag-asa ng kinabukasan. Si Santa Teresa ng Avila ay hindi lamang isang banal na figura. Siya ay isang espiritual na gabay na nagpakita ng daan patungo sa mas malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panloob na paglalakbay. Sa araw na ito, maraming mananampalataya ang nagdarasal kay Santa Teresa, humihingi ng patnubay sa kanilang espiritual na buhay, lakas upang harapin ang mga pagsubok at kaliwanagan sa pagtuklas ng kanilang sariling misyon. Ivasanistes, tonipevalan se fricta martiria, τον χτυπούσαν αλίπητα, τον άφησαν να λιμοκτονήσει στη φυλακή, αλλά η πίστη του παρέμενε ακλόνητη. Ακόμη και στο κελί του, με το σώμα του εξαντλημένο, συνέχιζε να διδάσκει και να ενθαρρύνει τους άλλους κρατούμενους, μετατρέποντας τον τόπο της δοκιμασίας σε σχολείο πίστης. Λέγεται μάλιστα ότι την ημέρα των Θεοφανίων, με τα χέρια και τα πόδια δεμένα, τέλεσε τη Θεία Λειτουργία πάνω στο στήθος του, με το σώμα του να γίνεται ο Άγιος Βωμός. Τελικά, μετά από πολυήμερους βασανισμούς, τον αποκεφάλισαν στις 15 Οκτωβρίου του 312, μυριχριστά. Το σώμα του ρίχτηκε στη θάλασσα για να μην βρεθεί από τους χριστιανούς, αλλά, σύμφωνα με την παράδοση, ένα δελφίνι το μετέφερε στις ακτές της Νικομίδιας, όπου και ενταφιάστηκε με τιμές. Ο Άγιος Λουκιανός άφησε πίσω του ένα τεράστιο έργο και μια ανεξίτηλη κληρονομιά, συμβολίζοντας τον αγώνα για την αλήθεια και την πίστη μέχρι την τελευταία πνοή. Τώρα, ας στρέψουμε την προσοχή μας στα σημάδια της μοίρας, τα μηνύματα που μας στέλνει η φύση και ο κόσμος γύρω μας αυτήν την ιδιαίτερη ημέρα. Να λοιπόν τα σημάδια της μοίρας, λαϊκές προβλέψεις για τον καιρό και τη σοδιά. Αν βρέξει στις 15 Οκτωβρίου, ο χειμώνας θα είναι ήπιος και γεμάτος καρπούς. Οι παλιοί πίστευαν ότι η βροχή αυτή την ημέρα είναι μια ευλογία από τον ουρανό, που υπόσχεται υγρασία για τις καλλιέργειες και ήπιες θερμοκρασίες, αποφεύγοντας τους παγετούς που καταστρέφουν τη σοδιά. Αν ο ουρανός είναι καθαρός και οι αέριδες δυνατοί, ετοιμάσου για βαρύ και κρύο χειμώνα. Οι δυνατοί άνεμοι και ο καθαρός ουρανός χωρίς σύννεφα θεωρούνταν σημάδι ότι ο χειμώνας θα έρθει νωρίς και θα είναι δρυμής, φέρνοντας κρύο και χιόνια. Πολλά φύλλα στα δέντρα ακόμη. Ο χειμώνας θα αργήσει να έρθει, αλλά θα είναι έντονος. Τα όνειρα αυτή τη νύχτα. Τα όνειρα που βλέπουμε τη νύχτα της 15ης Οκτωβρίου
θεωρούνται ιδιαίτερα προφητικά και φορτισμένα με μηνύματα από τον υποσυνείδητο κόσμο. Νερό. Το καθαρό, διαυγές νερό συμβολίζει την κάθαρση, την πνευματική διάβγεια και την επιτυχία στα εγχειρήματα. Το θολό ή βρώμικο νερό υποδηλώνει σύγχυση, προβλήματα υγείας ή επερχόμενες δυσκολίες. Ζώα. Τα ήμερα ζώα, γάτες, σκύλοι, στο όνειρο, σημαίνουν πίστη, οικογενειακή θαλπορή και προστασία. Τα άγρια ζώα προειδοποιούν για κρυφές προκλήσεις, εσωτερικούς φόβους ή ανεξέλεγκτες επιθυμίες που χρειάζονται προσοχή. Φως, σκοτάδι. Ένα όνειρο γεμάτο φως και διάβγεια σηματοδοτεί ελπίδα, νέες αρχές και απάντηση σε ένα πρόβλημα. Το σκοτάδι, αντίθετα, μπορεί να υποδηλώνει φόβους, αβεβαιότητα και την ανάγκη να αναζητήσετε βοήθεια ή καθοδήγηση. Πρόγονοι. Αν ονειρευτείτε ότι συνομιλείτε με αποθανόντες συγγενείς, αυτό θεωρείται σημάδι ότι σας στέλνουν καθοδήγηση ή προειδοποίηση. Δώστε μεγάλη προσοχή στα λόγια τους, καθώς μπορεί να κρύβουν σημαντικά μηνύματα για το μέλλον σας ή να σας ζητούν να διευθετήσετε ανεπίλητα ζητήματα. Οι γεννημένοι αυτή την ημέρα. Όσοι έχουν γεννηθεί στις 15 Οκτωβρίου φέρουν συνήθως τα χαρακτηριστικά του ζωδίου του ζυγού. Είναι άτομα με έντονη αίσθηση της δικαιοσύνης, της ισορροπίας και της αρμονίας. Διαθέτουν μια φυσική γοητεία, είναι διπλωμάτες και αναζητούν πάντα τη συνεννόηση και την ειρήνη. Είναι εξαιρετικά κοινωνικοί, με ανεπτυγμένη την αίσθηση της αισθητικής και της τέχνης. Ωστόσο, κάτω από την ήρεμη εξωτερική τους εμφάνιση, μπορεί να κρύβεται μια βαθιά συναισθηματική πολυπλοκότητα και μια τάση προς την αναποφασιστικότητα. Η ευφυΐα τους είναι οξία και έχουν την ικανότητα να βλέπουν πέρα από τις επιφάνειες, αποκαλύπτοντας την κρυμμένη αλήθεια. Η μοίρα τους συχνά τους οδηγεί σε ρόλους μεσολάβησης, όπου η ικανότητά τους να εξισορροπούν καταστάσεις είναι ανεκτήμητη. Πώς να το πραγματοποιήσετε? Το απόγευμα, πριν δύσει ο ήλιος, αναμίξτε το αλάτι με το νερό στο μπολ. Πάρτε το κλαδάκι του βασιλικού ή απίγανου, βουτήξτε το στο αλατόνερο και περπατήστε σε κάθε δωμάτιο του σπιτιού. Ραντίστε μερικές σταγόνες, ειδικά στις γωνίες των δωματίων και κοντά στα παράθυρα και τις πόρτες, απαγγέλλοντας μια προστατευτική ευχή όπως «Αυτό το νερό και αυτό το φυτό, κάθε κακό να διώξει μακριά, το σπίτι μου να προστατεύσει, την ευλογία να φέρει κοντά». Τι να κάνετε μετά? Το νερό που θα περισσέψει, μαζί με το κλαδάκι, ρίξτε το έξω από την εξώπορτα του σπιτιού σας, συμβολίζοντας ότι κάθε αρνητική ενέργεια απομακρύνεται από το κατόφλι σας. 3. Η ευλογία των αποθεμάτων. Σκοπός: να εξασφαλίσετε αυθονία τροφίμων και επαρκείς προμήθειες για τους μήνες του χειμώνα, προστατεύοντας το σπίτι σας από την έλλειψη. Τι θα χρειαστείτε? Αντιπροσωπευτικά τρόφιμα από το ντουλάπι σας, ένα κομμάτι ψωμί, λίγο λάδι, κάποια φρούτα εποχής όπως τα φύλλα ή μήλα, ένα αναμένο κερί. Πώς να το πραγματοποιήσετε? Τοποθετήστε τα επιλεγμένα τρόφιμα σε ένα καθαρό τραπέζι. Ανάψτε το κερί δίπλα τους. Σκεφτείτε την ευγνωμοσύνη για όσα έχετε και ζητήστε να μην λείψει ποτέ τίποτα από το τραπέζι σας. Απαγγείλετε μια ευχή για τη γονιμότητα της γης και την προστασία των αποθεμάτων σας. Ευλογημένα να είναι τα δώρα της γης, ευλογημένο να είναι το τραπέζι μας, κανένας πεινασμένος να μην μείνει, κανένα σπίτι άδειο να μην βρει ο χειμώνας. Τι να κάνετε μετά? Καταναλώστε τα ευλογημένα τρόφιμα μαζί με την οικογένειά σας, μοιράζοντας την ευλογία και τη θαλπορή. Και τώρα οι γευστικές παραδόσεις της ημέρας. Η 15 Οκτωβρίου, ως μεταβατική περίοδος, καλούσε για χορταστικά και θρεπτικά φαγητά που θα ζέστεναν το σώμα και θα προετοίμαζαν τον οργανισμό για το κρύο. Μην δανείζετε χρήματα ή τιμαλφή. Το να δανείσετε χρήματα ή πολύτιμα αντικείμενα στις 15 Οκτωβρίου
Πιστεύετε ότι φέρνει οικονομική απώλεια στον δανειστή, καθώς τα χρήματα μπορεί να μην επιστραφούν ποτέ ή να χαθούν. Για τον δανειζόμενο μπορεί να σηματοδοτήσει μια περίοδο οικονομικών δυσχεριών και κακοτυχίας. Η μυστικιστική αιτία είναι ότι διαταράσσεται η φυσική ροή της αυθονίας και του πλούτου. 4. Απαγορεύεται η κοπή ξύλων ή το κλάδεμα δέντρων. Αυτή η ενέργεια θεωρείται ασέβεια προς τη φύση και τους κύκλους της, ειδικά σε μια εποχή που η φύση ετοιμάζεται για τον χειμώνα. Οι παλαιότεροι πίστευαν ότι η κοπή ξύλων σήμερα μπορεί να φέρει κακή τύχη, να βλάψει τη σοδιά της επόμενης χρονιάς ή ακόμη και να προκαλέσει ατυχήματα. Είναι μια μέρα που η φύση πρέπει να ησυχάσει. 5. Μην αφήνετε ανοιχτά παράθυρα τη νύχτα. Καθώς η πύλη μεταξύ των κόσμων λεπταίνει, οι παλαιότεροι πίστευαν ότι αφήνοντας τα παράθυρα ανοιχτά τη νύχτα μπορεί να εισέλθουν στο σπίτι ανεπιθύμητα πνεύματα ή κακοί ιονοί. Αυτό θα μπορούσε να φέρει ασθένειες, διχόνοια ή αναστάτωση στην οικογένεια. Κλείστε τα παράθυρα για να διατηρήσετε το ιερό του σπιτιού σας ασφαλές. 6. Μην πετάτε υπολείμματα φαγητού. Η σπατάλη φαγητού αυτή την ημέρα θεωρείται προσβολή στην αυθονία και μπορεί να οδηγήσει σε έλλειψη και φτώχεια τους επόμενους μήνες. Είναι σημαντικό να δείχνετε ευγνωμοσύνη για όσα έχετε και να μην σπαταλάτε τους καρπούς της γης. Κάθε κομμάτι φαγητού έχει αξία. 7. Αποφύγετε τα ταξίδια χωρίς ανάγκη. Τα περιττά ταξίδια σήμερα είναι γεμάτα κινδύνους και εμπόδια. Οι παλιοί πίστευαν ότι μπορεί να συναντήσετε καθυστερήσεις, απρόοπτα ή ακόμη και ατυχήματα. Αν είναι απολύτως απαραίτητο να ταξιδέψετε, να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και να ζητήσετε προστασία από τον Άγιο Λουκιανό. 8.